Φίλοι μου, καλησπέρα σας. Σήμερα μαζί μας είναι ο Mr. Universe, Λευτέρης Σιδηρόπουλος, επαγγελματίας πρωταθλητής bodybuilding και θα μιλήσουμε σήμερα για κάκωση τρικεφάλου. Για την ακρίβεια έχουμε τον κύριο Σιδηρόπουλο μαζί, διότι έχει περάσει αυτή την κάκωση τρικεφάλου. Είχε πάθει ολική ρήξη. Κάτι πολύ σημαντικό. Οι περισσότεροι bodybuilder και γενικά αθλητές, πόσο μάλιστα της σωματοδόμησης, πιστεύουν ότι με μια ολική ρήξη ήρθε το τέλος. Αυτό είναι λάθος. Με μια σωστή αποκατάσταση και με ένα σωστό χειρουργείο, τίποτα δεν σταματάει. Και η απόδειξη είναι εδώ. Ο Mr. Universe. Τι είναι ο τρικέφαλος? Ο τρικέφαλος είναι ένας μυς, όπως λέει και η λέξη, που αποτελείται από τρεις κεφαλές. Λευτέρη, μπορούμε να δώσουμε λίγο το τρικέφαλο σου ψώμενο? Γύρισε μου. Σφίξε λίγο. Εδώ βλέπουμε και την τομή. Ο τρικέφαλος αποτελείται από τρεις κεφαλές. Την έσω κεφαλή, τη μακρά κεφαλή και την έσω κεφαλή. Εδώ είναι η έσω κεφαλή. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Κάθε κεφαλή έχει τη δική της έκφυση. Δηλαδή, η μακρά κεφαλή εκφύεται από το υπογλίνιο φύμα της ομοπλάτης. Η έσω κεφαλή εκφύεται κάτω από την άβλακα του κερκιδικού νεύρου. Ενώ η έξω κεφαλή πάνω και έξω από την άβλακα του κερκιδικού νεύρου. Και οι τρεις κεφαλές καταφύγονται σε έναν κοινό τένοντα, έναν κοινό πεπλατισμένο τένοντα, ο οποίος καταφύγεται με τη σειρά του στο ολέκρανο και στην οπίσθια επιφάνεια του αρθρικού θύλακου. Γιατί είπα τις εκφύσεις? Είναι πολύ σημαντικό. Η μακρά κεφαλή δεν δρά μόνο στην έκθεση του αγώνα, αλλά δρά και στην οπίσθια αιώρηση του βραχιονίου οστού, λόγω της εκφύσής της, καθώς και στην προσαγωγή του βραχιονίου οστού. Δηλαδή, η μακρά κεφαλή είναι υπεύθυνη για την προσαγωγή? Όχι. Δουλεύει επικουρικά. Τι είναι η προσαγωγή? Όταν το χέρι είναι από εδώ, κατέβασε το χέρι κάτω, το φέρνουμε εδώ. Από εδώ, κατέβασε το κάτω, το φέρνουμε εδώ. Τι είναι η οπίσθια αιώρηση? Πήγαμε στο πλάγιο. Κάνε μου έκταση. Αυτή είναι η έκταση. Η οπίσθια αιώρηση είναι αυτή εδώ. Πολλοί από εμάς στα γυμναστήρια έχουμε πάει και έχουμε δει και έχουμε κάνει κιόλας ασκήσεις εκτάσεις τρικεφάλου για την ακρίβεια στην τροχαλία. Η τροχαλία έχει μια μπάρα που την πιάνουμε από εδώ και κάνουμε έκταση. Την πιάνουμε έτσι, κάνουμε έκταση. Έχουμε το βε, κάνουμε έκταση. Έχουμε και το σκηνή όμως. Το σκηνή το φέρνουμε ως εδώ και καλό είναι να το τραβάμε προς τα πίσω. Γιατί τότε δουλεύει περισσότερο με μακρά κεφάλι του τρικεφάλου. Άρα ο τρικέφαλος ως μυς είναι ένας μυς που δουλεύει για έκταση αγώνα κυρίως και επικουρικά η μακρά κεφαλή δουλεύει και στην άρθρωση του ώμου. Τι γίνεται σε μια κάκωση? Ας πούμε ότι έχουμε μια ολική ρήξη όπως είχε ο Mr. Universe. Αυτό δεν μας σταματά. Με ένα σωστό χειρουργείο και μια σωστή φυσικοθεραπεία, προσοχή μεγάλη, ο φυσικοθεραπευτής να είναι απόφοιτος ανώτατης εκπαίδευσης, όχι βοηθός. Να έχει τελειώσει ένα ανώτατο τεχνολογικό εκπαιδευτικό ίδρυμα, να είναι κανονικός φυσικοθεραπευτής. Το τονίζω αυτό. Πολύ σημαντικό. Η φυσικοθεραπεία περιέχει παθητική κινητοποίηση, ενεργητική, ενεργοπαθητική, ανάλογα με την κάκωση. Πάντα επανέρχεται ο ασθενής. Πάντα. Και έχουμε το λαμπρό παράδειγμα εδώ. Πώς γίνεται η κάκωση? Μπορεί να γίνει από λάθος προθέρμανση. Μπορεί να γίνει από λάθος τεχνική. Παίζει μεγάλο ρόλο στην κάκωση και η τάση του μειώσει εκείνη τη στιγμή. Δεν θέλω να τονίσω, γιατί το βίντεο θα το δουν και νέοι αθλητές. Καλό είναι μην φεύγουμε πάντα προς τα φάρμακα. Δηλαδή, μην κάνουμε πάντα τις λεγόμενες ενέσεις. Δεν χρειάζεται σε μια τενοντίτιδα συνέχεια να καταφύγουμε στην έκρηση κορτικοστεροειδών, διότι αυτά με τον καιρό βοηθούν στην αποδυνάμωση του τένοντα. Σε μια τενοντίτιδα ή μια τεντονολιτρίτιδα, τι γίνεται? Έχουμε φλεγμονή. Σε αυτή την περίπτωση, καταφεύγει ο κόσμος συνήθως σε έκρηση κορτικοστεροειδών. Καλό είναι να αποφεύγετε αυτό και να δοκιμάζουμε πάντα όλα τα άλλα μέσα, όπως φυσικοθεραπεία. Εάν δεν πετύχει, τότε πάμε εκεί. Γιατί, τι γίνεται? Όταν συνέχεια εκχύουμε κορτικοστεροειδή, αποδυναμώνουμε τον τένοντα. Και εκτός αυτού, κάθε φορά που τρυπάμε ένα μη, γίνεται μια τρύπα. Αυτό καλύπτεται με ουλώδη ιστό. Ο ουλώδης ιστός είναι ιστός δεύτερης κατηγορίας. Είναι λιγότερο ανθεκτικός, λιγότερο ελαστικός.
Οπότε πρώτα δοκιμάζουμε όλα τα μέσα και μετά καταφεύγουμε σε οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Είτε είναι επώδυνη, είτε είναι φαρμακευτική. Μαζί με το Mr. Universe θα δείξουμε κάποιες ασκήσεις που βοηθούμε στην ενδυνάμωση και στο τέλος του βίντεο θα μας δείξει μόνος του κάποιες ασκήσεις που βοηθάμε στην ενδυνάμωση του κεφάλου και ένα σωστό αξιολόγιο για το γυμναστήριο χωρίς να τραυματιζόμαστε. Ή να μιλήσω στα πλάγια, θέλω να έχεις το χέρι σου εδώ, έτσι, εδώ, και να κάνεις έκθεση κάτω και να πατήσεις. Όταν το χέρι μας, πάμε άλλη μια επανάληψη, το έχουμε σε υπτιασμό και έκταση. Δυνατά, ωραία. Δουλεύει αρκετά και η έσωκεφαλή, δηλαδή αν θέλουμε να κερδίσουμε την έσωκεφαλή αρκετά, κάνουμε υπτιασμό. Όσο το χέρι μας το στρίβουμε, κάνουμε ένα μικρό πυρηνισμό, κάνουμε σφυριά προς τα κάτω. Εδώ δουλεύουμε περισσότερο τη μεσαία κεφαλή και την έξω. Δηλαδή, μπορούμε στο γυμναστήριο με μια απλή κλίση του χεριού, με μια μικρή στροφή, να αλλάξουμε ολόκληρο το αποτέλεσμα. Όπως είπα και στην αρχή, βοηθάμε το κεφάλαιο με την οπίστια αιώρηση. Δηλαδή, πάμε στα πλάγια, θέλω να προσποιηθήσω ότι είσαι ένα σκηνή και το τραβάς. Το βέλο. Και κάνουμε πίσω με οπίστια αιώρηση. Και τραβάμε πίσω εκεί την ώρα. Τότε δυναμώνουμε και άλλο το κεφάλαιο. Πάμε στα. Ξανά. Τέλεια. Αρκετοί έχουν την μπάρα και την πιάνουν από εδώ. Και το πάμε στα κάτω. Θα πω 2 tips. Καλό είναι αυτό. Κολλάμε τα χέρια μας εδώ. Βοηθάμε πολύ τη μεσαία κεφαλή και την έξω. Και η έσω δουλεύει. Αλλά όχι τόσο όσο οι άλλες 2. Μεγάλη προσοχή. Πάρα πολλοί κόσμος κάνει υπερέκταση. Για να κάνει υπέρκαμψη. Για να κάνει μεγάλη έκδοση του τρικέφαλος. Για λόγους ασφαλείας, καλό είναι να μην ξεπερνάμε τις 90 μοίρες. Ναι, μεν έχει πιο γρήγορα αποτελέσματα άμα το έχουμε τα χέρια μας πιο ψηλά, αλλά όσο ξεπερνάμε τις 90 μοίρες, τόσο είμαστε πιο κοντά στο να κάνουμε έναν τραυματισμό. Λίγο πιο πάνω από τις 90. Ο στόχος μας είναι όταν τεντώνουμε τα χέρια μας, κάνουμε ένα squeeze, σφίγγουμε τους μυς. Δουλεύουμε κυρίως ισομετρικά. Τότε ο μυς δυναμώνει, έχει αντοχή. Αυτά για σήμερα, τα απλά και τα λίγα. Στο τέλος του βίντεο, ο Mr. Universe Λευτέρης Σιδηρόπουλος θα μας δείξει κάποιες ασκήσεις και δεν ξεχνάμε ποτέ. Δεν αντιγράφουμε τους δίπλα, έχουμε ένα σωστό διατροφολόγιο και φυσιολόγιο και πάντα, μα πάντα, συμβουλευόμαστε ειδικούς επιστήμονες. Ποτέ μα ποτέ δεν ρωτάμε τον πρώτο τυχόντα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.